Γεια σας, είμαστε η Έλενα Γιαννακοπούλου και η Δανά Ζαχαριάδη από το δεύτερο Γενικό Λύκειο Αγίας Παρασκευής. και επειδή έξω έχει πολύ όμορφη μέρα, ο ήλιος λάμπει, τα πουλάκια και λαϊδάνε, στο απέναντι πεζοδρόμι δύο αγοράκια περπατάνε, εγώ φεύγω. Κάτσε ρε, έχω να σου πω. Τι, να μην πάω στα παιδάκια? Πανικό σου. Καλά, λέγε. Λίγο πιο βαριαστημένα την επόμενη φορά. Μπορείς. Α, χειρότερο από αυτό. Ελένη, συγκεντρώσου. Καλά, έλα, για πες. Λοιπόν, σήμερα το πρωί είχα ξεκινήσει για να πάω στο σχολείο. Και ξαφνικά βλέπω τον Πολ, ένα συμμαθητή μου, ο οποίος είναι από τη Γαλλία, αλλά δεν είναι λευκός. Και εκεί στο δρόμο, ένας οδηγός άρχισε να τον βρίζει, να του μιλάει περίεργα. Και τι να σου πω, τη θεώρησα απαράδεκτη αυτή τη συμπεριφορά από έναν ενήλικα. Σοβαρά. Όντως, αυτή η συμπεριφορά είναι απαράδεκτη. Αν και οι Έλληνες διακατέχονται από μια ξενοφοβία. Το παιδί τι έκανε? Έσκυψε το κεφάλι και προχώρησε. Καλά, δεν ήταν κανένας εκεί να κάνει κάτι. Τι να σου πω, δεν ήταν κανένας εκεί κοντά. Και εγώ ήμουν ήδη πολύ μακριά. Αλλά και κοντά να ήμουνα, δεν θα ήξερα πώς να αντιδράσω. Αυτό γίνεται και στο σχολείο, σωστά? Ναι, ξέρεις, το σχολείο είναι δυστυχώς γνωστός ως ο μαύρος και όλοι τον κρίνουν χωρίς να τον ξέρουν. Και αυτό είναι κάτι που πραγματικά δεν μου αρέσει καθόλου. Δεν ξέρω τι να κάνω, μα κανένα μπορούσα να το βοηθήσω. Μπορείς, αρκεί να το θέλεις. Δηλαδή, για αρχή, κοίτα, είχα σκεφτεί να μιλήσω σε έναν ψυχολόγο, αλλά δεν είμαι και σίγουρη. Δεν είναι κακό. Για αρχή όμως μπορείς να ρωτήσεις κάποιο καθηγητή σου. Μετά μπορείς να μπεις στο ίντερνετ για να ενημερωθείς σχετικά με το θέμα. Και να ξέρεις, πρέπει να κάνετε όλοι κάτι. Κοίτα, διάβασα ότι ο εκφοβισμός έχει αυξηθεί κατά 20% τα τελευταία χρόνια και ιδιαίτερα στα σχολεία. Ναι, γι' αυτό πρέπει όλοι να ενημερωνόμαστε. Πρέπει και το σχολείο και η κοινωνία να φροντίζει γι' αυτό. Αφού με τη γνώση αποκτάς δύναμη και βούληση. Έχεις δίκιο, μάλλον ήρθε η ώρα να μιλήσω. Ναι, μην το αφήνεις στην τύχη του, γιατί ξέρεις, μπορεί να καταλήξει αυτή η ιστορία σε έναν εφιάλτη. Κοίτα, οι ρόλοι μπορούν να αντιστραφούν ανά πάσα ώρα και στιγμή. Και μπορούν να στιγματίσουν ψυχές. Να ξεκινήσουν από μια πλάκα και να καταλήξουν σε έναν εφιάλτη. Γι' αυτό, μη μένεις απαθής. Μπες στη θέση του άλλου και μη φοβηθείς, γιατί η σιωπή φέρνει ενοχή.